Γεια σας, αγαπητοί μου φίλοι. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα μεταμορφωτικό βίντεο. Σήμερα, θα μοιραστώ μαζί σας κάτι τόσο ισχυρό που μπορεί να αλλάξει εντελώς τη ζωή σας σε μόλις ένα λεπτό. Ναι, το ακούσατε σωστά, ένα μόνο λεπτό. Ακούγεται αδύνατο, έτσι, αλλά τι θα λέγατε αν σας έλεγα ότι όλα όσα έχετε προσπαθήσει να πετύχετε, κάθε πρόκληση, κάθε εμπόδιο, κάθε κλειστή πόρτα, μπορούν να μεταμορφωθούν αμέσως, πριν βυθιστούμε σε αυτήν την επαναστατική μέθοδο. Θέλω να κάνετε μια παύση και να αναλογιστείτε, ποιο είναι εκείνο το πράγμα που επιθυμείτε απεγνωσμένα να εκδηλώσετε στη ζωή σας, ίσως είναι καλύτερη υγεία, οικονομική αυθονία ή μια σχέση βαθιά ικανοποιητική. Κρατήστε αυτήν την σκέψη, γιατί αυτό που θα μοιραστώ μαζί σας δεν είναι απλώς μια ακόμα τεχνική εκδήλωση. Είναι μια επιστημονικά αποδεδειγμένη μέθοδος που ο Dr. Joe Dispenza χρησιμοποιεί για να βοηθήσει χιλιάδες ανθρώπους να δημιουργήσουν θαυμαστές μεταμορφώσεις στις ζωές τους. Αλλά περιμένετε, πρέπει να αναρωτιέστε, πώς είναι αυτό δυνατόν, πώς μπορεί μόνο ένα λεπτό να κάνει τόση διαφορά? Λοιπόν, φίλοι μου, εκεί είναι που η επιστήμη μπαίνει στην εικόνα. Αυτό που ετοιμάζομαι να αποκαλύψω έχει τις ρίζες του στην ευρωεπιστήμη αιχμής και στις καινοτόμες έρευνες που ο Dr. Joe Dispenza πραγματοποιεί εδώ και χρόνια. Και αυτό που ανακάλυψε είναι απολύτως συναρπαστικό. Όταν συνδυάζουμε έντονα συναισθήματα με σαφή πρόθεση, κάτι αξιοσημείωτο συμβαίνει στον εγκέφαλό μας. Κυριολεκτικά αρχίζουμε να επανασυνδέουμε τις νευρικές μας οδούς. Σκεφτείτε το για μια στιγμή, κάθε φορά που σκέφτεστε κάτι, ο εγκέφαλός σας εκπέμπει ηλεκτρικά σήματα. Κάθε φορά που αισθάνεστε ένα συναίσθημα, το σώμα σας απελευθερώνει ισχυρούς χημικούς παράγοντες. Τώρα, εδώ είναι το ενδιαφέρον κομμάτι, και όταν συνδυάζετε συνειδητά αυτά τα δύο στοιχεία, όταν σκέφτεστε και αισθάνεστε με πρόθεση, δημιουργείται αυτό που οι επιστήμονες αποκαλούν συνεκτική εγκεφαλική κατάσταση. Είναι σαν να γίνεται όλο σας το είναι μια ισχυρή σταθμός μετάδοσης, στέλνοντας κρυστάλλινες σήματα στο σύμπαν. Αλλά εδώ είναι αυτό που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν για την εκδήλωση, νομίζουν ότι πρόκειται για το να κάθεστε ώρες, απελπισμένα οραματιζόμενοι αυτό που επιθυμείτε. Δεν λειτουργεί έτσι ο εγκέφαλός μας. Ο εγκέφαλός μας ανταποκρίνεται πιο δυναμικά σε σύντομες και έντονες εκρήξεις ενέργειας με στόχο. Είναι σαν να κάνετε γυμναστική. Δεν θα περιμένατε καλύτερα αποτελέσματα από μια αργή προπόνηση 3 ωρών σε σχέση με μια έντονη και επικεντρωμένη προπόνηση 20 λεπτών, σωστά, εδώ μπαίνει η μαγεία της τεχνικής του 1 λεπτού. Όταν συγκεντρώνετε όλη την ενέργεια του μυαλού και του συναισθήματός σας σε μόλις 60 δευτερόλεπτα, κάτι βαθύ συμβαίνει. Ο εγκέφαλός σας δεν έχει χρόνο να περιπλανηθεί, να αμφιβάλλει ή να αναρωτηθεί. Αντίθετα, εισέρχεται σε αυτό που οι νευροεπιστήμονες αποκαλούν κορυφαία κατάσταση, μια κατάσταση όπου η εκδήλωση γίνεται όχι μόνο δυνατή, αλλά αναπόφευκτη. Κοιτάξτε, ο εγκέφαλός σας δεν μπορεί πραγματικά να διακρίνει μεταξύ αυτού που συμβαίνει στη φυσική σας πραγματικότητα και αυτού που ζωντανά φαντάζεστε. Όταν εμπλέκεστε σε αυτήν την πρακτική, ο εγκέφαλός σας αρχίζει να παράγει τα ίδια νευροχημικά που θα παρήγαγε αν η επιθυμία σας είχε ήδη εκδηλωθεί. Κυριολεκτικά προγραμματίζετε τις νευρικές σας οδούς για την επιτυχία, διδάσκοντας τον εγκέφαλό σας να περιμένει θετικά αποτελέσματα. Και εδώ είναι κάτι ακόμα πιο εκπληκτικό, οι έρευνες δείχνουν ότι όταν φτάνετε σε αυτήν τη συνεκτική κατάσταση, αρχίζετε να επηρεάζετε το κβαντικό πεδίο γύρω σας. Δεν αλλάζετε μόνο τον εγκέφαλό σας. Αλλάζετε τον ίδιο τον ιστό της πραγματικότητας. Ακούγεται σαν επιστημονική φαντασία, αλλά είναι καθαρή επιστήμη. Κάθε σκέψη που σκέφτεστε, κάθε συναίσθημα που αισθάνεστε, στέλνει ηλεκτρομαγνητικά σήματα που αλληλεπιδρούν με τον κόσμο γύρω σας. Είναι σαν να εκπέμπετε συνεχώς τη συχνότητά σας στο σύμπαν. Και όταν συγχρονίζετε αυτή τη συχνότητα με τις πιο βαθιές επιθυμίες σας, το σύμπαν δεν έχει άλλη επιλογή από το να απαντήσει. Τώρα, φίλοι μου, θα σας καθοδηγήσω μέσα από αυτήν τη μεταμορφωτική πρακτική 1 λεπτού, με λεπτομέρεια. Και παρακαλώ, μην ακούτε παθητικά. Θέλω να κατανοήσετε πραγματικά κάθε βήμα, επειδή κάθε δευτερόλεπτο έχει σχεδιαστεί με σκοπό, υποστηριζόμενο τόσο από την αρχαία σοφία όσο και από τη σύγχρονη επιστήμη. Ας ξεκινήσουμε με τα πρώτα 15 δευτερόλεπτα, αυτό που ονομάζω ιερή αναπνοή. Δεν είναι απλώς μια κοινή αναπνοή. Είναι μια συνειδητή και προσεκτική αναπνοή που προετοιμάζει όλο το σύστημά σας για τη μεταμόρφωση. Κλείστε τα μάτια και κάντε 3 βαθιές και ισχυρές αναπνοές. Καθώς εισπνέετε, φανταστείτε ένα καθαρό χρυσό φως να εισέρχεται από την κορυφή του κεφαλιού σας, γεμίζοντας κάθε κύτταρο του σώματός σας. Νιώστε το να σας δίνει ενέργεια, να σας ξυπνά. Καθώς εκπνέετε, απελευθερώστε όλα όσα σας συγκρατούν, κάθε αμφιβολία, κάθε φόβο,
κάθε περιοριστική πεποίθηση. Αυτό το μοτίβο αναπνοής κάνει κάτι αξιοσημείωτο, ενεργοποιεί το παρασυμπαθητικό σας νευρικό σύστημα, αυτό που οι επιστήμονες αποκαλούν κατάσταση ξεκούρασης και πέψης. Σε αυτήν την κατάσταση, η αληθινή μεταμόρφωση καθίσταται εφικτή. Αλλάζετε κυριολεκτικά τα εγκεφαλικά σας κύματα από την κατάσταση Β, την κανονική σας κατάσταση σκέψης, στην κατάσταση Α, όπου συμβαίνει η εκδήλωση. Τώρα, περνάμε στο πιο ισχυρό μέρος, τα επόμενα 30 δευτερόλεπτα, αυτό που ονομάζω κβαντική στιγμή. Εδώ είναι που αλλάζει τα πάντα. Αντί να σκέφτεστε απλώς τι θέλετε, θα το αισθανθείτε με κάθε ίνα του είναι σας. Αν εκδηλώνετε υγεία, θέλω να νιώσετε την ενέργεια να διαπερνά τις φλέβες σας. Νιώστε το σώμα σας δυνατό, ανθεκτικό, γεμάτο ζωτικότητα. Οραματιστείτε κάθε κύτταρο του σώματός σας να πάλετε με υγεία και ζωτικότητα. Φανταστείτε τον εαυτό σας να εκτελεί δραστηριότητες που πριν έμοιαζαν αδύνατες, να τρέχετε χωρίς δύσπνοια, να ξυπνάτε γεμάτη ενέργεια κάθε πρωί. Αν είναι αυθονία που επιθυμείτε, νιώστε την βαθιά αίσθηση ασφάλειας και ελευθερίας που έρχεται με αυτήν. Δείτε τον εαυτό σας να ανοίγει τον τραπεζικό λογαριασμό του και να χαμογελά με ικανοποίηση. Φανταστείτε τον εαυτό σας να βοηθά την οικογένειά του, να κάνει δωρεές για σκοπούς που πιστεύει, να ταξιδεύει σε μέρη που πάντα ήθελε να επισκεφτεί. Νιώστε τη χαρά του να βοηθάτε τους άλλους, την εσωτερική ειρήνη που έρχεται με την οικονομική ασφάλεια. Αν είναι μια σχέση που επιθυμείτε, νιώστε την αγάπη να γεμίζει την καρδιά σας. Φανταστείτε τον εαυτό σας δίπλα σε κάποιον που σας καταλαβαίνει πλήρως, που γελά με τα αστεία σας, που κρατά το χέρι σας στις δύσκολες στιγμές. Νιώστε την αίσθηση του ανήκειν, της βαθιάς σύνδεσης, της αληθινής συνεργασίας. Το κλειδί εδώ είναι η συναισθηματική ένταση. Τα συναισθήματά σας είναι το καύσιμο που τροφοδοτεί όλη αυτή τη διαδικασία. Μην σκέφτεστε απλώς αδιάφορα τι θέλετε. Αισθανθείτε το τόσο βαθιά που είναι σαν να έχει ήδη συμβεί. Η καρδιά σας πρέπει να ξεχυλίζει από ευγνωμοσύνη, όλο το είναι σας να δονείτε από χαρά. Δεν πρόκειται για προσποίηση. Είναι η δημιουργία μιας νέας πραγματικότητας στο κβαντικό πεδίο. Είναι σαν να συντονίζετε την ακριβή συχνότητα της επιθυμίας σας και να την εκπέμπετε στο σύμπαν με όλη τη δύναμη του είναι σας. Στα τελευταία 15 δευτερόλεπτα, αυτό που ονομάζω ενσωμάτωση, θα εδραιώσετε αυτή τη νέα πραγματικότητα στο είναι σας. Πάρτε μια βαθιά αναπνοή και φανταστείτε αυτή τη νέα εκδοχή του εαυτού σας, αυτήν που έχει ήδη καταφέρει όλα όσα επιθυμείτε, να συγχωνεύετε με το τωρινό σας εγώ. Νιώστε τις δύο εκδοχές να γίνονται μία. Ευχαριστήστε σαν να έχει ήδη εκδηλωθεί η επιθυμία σας. Τώρα, ας μιλήσουμε για κάτι κρίσιμο, πώς να κάνετε αυτή την πρακτική πραγματικά αποτελεσματική στη ζωή σας. Διότι το να κατανοείτε την τεχνική είναι το ένα, αλλά το να γνωρίζετε πώς να την εφαρμόσετε με συνέπεια και δύναμη είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Και εδώ είναι που οι περισσότεροι άνθρωποι σκοντάφτουν, όχι επειδή η πρακτική δεν λειτουργεί, αλλά επειδή χάνουν κάποια βασικά στοιχεία. Πρώτα, πρέπει να μιλήσουμε για τη στιγμή. Αυτή η πρακτική του 1 λεπτού είναι πιο ισχυρή όταν γίνεται νωρίς το πρωί. Γιατί, επειδή όταν ξυπνάτε, ο εγκέφαλός σας βρίσκεται ακόμα σε κατάσταση θ, μια κατάσταση υψηλής υποδοχής όπου μπορείτε να προγραμματίσετε πιο εύκολα το υποσυνείδητό σας. Είναι σαν να έχετε άμεση πρόσβαση στον πίνακα ελέγχου του εγκεφάλου σας. Πριν ελέγξετε το τηλέφωνό σας, πριν ασχοληθείτε με τις απαιτήσεις της ημέρας, αφιερώστε αυτό το ιερό λεπτό στον εαυτό σας. Είναι μια επένδυση στο μέλλον σας, στα όνειρά σας, στην επιθυμητή πραγματικότητά σας. Σκεφτείτε το σαν να φυτεύετε έναν ισχυρό σπόρο στον κήπο του μυαλού σας κάθε μέρα. Η συνέπεια είναι απολύτως κρίσιμη. Σκεφτείτε το, αν μάθατε να παίζετε ένα μουσικό όργανο, θα ασκούσασταν για 8 ώρες σε μια μέρα και μετά δεν θα παίζατε ξανά για ένα μήνα, φυσικά και όχι. Είναι η καθημερινή και συνεπής πρακτική που δημιουργεί διαρκείς αλλαγές. Ο ίδιος κανόνας ισχύει και εδώ. 1 λεπτό που ασκείτε με καθαρή πρόθεση κάθε μέρα είναι πιο ισχυρό από ώρες σποραδικής προσπάθειας. Είναι σαν να δημιουργείτε έναν διανοητικό μη, όπου κάθε μέρα που εξασκείτε, ενισχύετε την ικανότητά σας να εκδηλώνετε, να συντονίζεστε με τη συχνότητα των επιθυμιών σας. Αλλά εδώ είναι κάτι ζωτικής σημασίας που οι περισσότεροι άνθρωποι χάνουν, δεν αφορά μόνο την εκτέλεση της πρακτικής. Αφορά το να μεταφέρετε αυτήν την ενέργεια όλη τη διάρκεια της ημέρας σας. Μετά την πρακτική του 1 λεπτού, προσέξτε τα σημάδια που το σύμπαν στέλνει σε εσάς. Όταν παρουσιαστεί μια ευκαιρία, όσο μικρή και αν είναι, κάντε μια κίνηση. Αυτό είναι το σύμπαν να ανταποκρίνεται στην ενέργειά σας. Κάθε συγχρονικότητα,
Κάθε σύμπτωση είναι μια ανατροφοδότηση ότι βρίσκεστε στο σωστό δρόμο. Ίσως ακούσετε κάποιον να αναφέρει ακριβώς αυτό που οραματιζόσασταν, ή να λάβετε μια αναπάντεχη κλίση σχετική με την επιθυμία σας. Αυτά είναι σημάδια ότι το σύμπαν εργάζεται υπέρ σας. Και μην απογοητευτείτε αν δεν δείτε άμεσα αποτελέσματα. Θυμηθείτε, δεν αλλάζετε μόνο τη σκέψη σας. Κυριολεκτικά, επανασυνδέετε τον εγκέφαλό σας, αλλάζετε το πεδίο ενέργειάς σας και δημιουργείτε νέα μοτίβα στο. Εάν επιθυμείς να εμβαθύνεις περαιτέρω στο θέμα της χρηματοοικονομικής αυθονίας και της θετικής σκέψης, προτείνω να ρίξεις μια ματιά στο βιβλίο «Μεταμορφώστε τη σχέση σας με τα χρήματα». Το βιβλίο αυτό προσφέρει πολύτιμες γνώσεις για τη δημιουργία πλούτου και την ευημερία. Ο σύνδεσμος για το βιβλίο βρίσκεται στο πρώτο σχόλιο, ακριβώς κάτω από το βίντεο. Εξερεύνησέ το για να ανακαλύψεις πώς μπορείς να ενισχύσεις τη σχέση σου με τα χρήματα και να φέρεις θετικές αλλαγές στη ζωή σου. Κβαντικό πεδίο. Αυτό απαιτεί χρόνο. Ορισμένες αλλαγές θα είναι υποτυπώδεις στην αρχή. Ίσως παρατηρήσετε ότι αισθάνεστε πιο θετικοί ή ότι ευκαιρίες αρχίζουν να εμφανίζονται σε απροσδόκητα μέρη. Ίσως αρχίσετε να έχετε δημιουργικές ιδέες σχετικές με το στόχο σας ή να συναντήσετε άτομα που μπορούν να σας βοηθήσουν στο ταξίδι σας. Εμπιστευτείτε αυτή τη διαδικασία. Κάθε φορά που εξασκείστε, δημιουργείτε δυναμική, δημιουργώντας ολοένα και πιο ισχυρές σχηματισμούς στο πεδίο των άπειρων δυνατοτήτων. Είναι επίσης σημαντικό να κρατάτε ένα ημερολόγιο της πορείας σας. Καταγράψτε τις οραματίσεις σας, τα συναισθήματά σας κατά τη διάρκεια της πρακτικής και οποιαδήποτε αλλαγή ή συγχρονικότητα παρατηρείτε κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αυτό δεν θα σας βοηθήσει μόνο να διατηρήσετε την εστίασή σας, αλλά θα σας δώσει και μια σαφή εικόνα της προόδου σας με την πάροδο του χρόνου. Θυμηθείτε, η εκδήλωση δεν αφορά μόνο το να λαμβάνετε παθητικά. Αφορά το να συνδημιουργείτε ενεργά με το σύμπαν. Ενώ διατηρείτε την καθημερινή σας πρακτική 1 λεπτού, θα πρέπει επίσης να είστε πρόθυμοι να αναλάβετε δράσεις που είναι σε αρμονία με τους στόχους σας. Αν εκδηλώνετε υγεία, για παράδειγμα, αυτό μπορεί να σημαίνει να κάνετε πιο υγιεινές διατροφικές επιλογές ή να ενσωματώσετε ασκήσεις στη ρουτίνα σας. Αν η αυθονία χρημάτων είναι αυτό που επιθυμείτε, μπορεί να σημαίνει να μάθετε νέες δεξιότητες ή να αναζητήσετε ευκαιρίες για να αυξήσετε το εισόδημά σας. Αφήστε με να μοιραστώ κάτι προσωπικό μαζί σας. Όταν άρχισα αυτή την πρακτική, ήμουν σκεπτικός. Αλλά σε μόλις 21 ημέρες, άρχισα να παρατηρώ υποκειμενικές αλλαγές. Ευκαιρίες άρχισαν να εμφανίζονται από το πουθενά. Οι άνθρωποι άρχισαν να αντιδρούν σε μένα διαφορετικά. Ήταν σαν το σύμπαν να συνομωτούσε για να με βοηθήσει να πετύχω. Στην αρχή ήταν μικρά πράγματα. Νιώθω πιο ενεργοποιημένος το πρωί. Δημιουργικές ιδέες έρχονταν σε μένα πιο συχνά. Παρατήρησα ότι διαχειριζόμουν καλύτερα το άγχος. Στη συνέχεια, τα πράγματα άρχισαν να μεγαλώνουν. Ένα έργο που είχα αφήσει στην άκρη ξαφνικά πήρε νέα ζωή. Ένας παλιός συνεργάτης με επικοινώνησε με μια καταπληκτική ευκαιρία επιχείρησης. Η σχέση μου με την οικογένειά μου βελτιώθηκε σημαντικά. Και δεν είμαι μόνος. Έχω λάβει χιλιάδες μηνύματα από ανθρώπους που χρησιμοποίησαν ακριβώς αυτή την τεχνική του 1 λεπτού για να μεταμορφώσουν τις ζωές τους. Από τη θεραπεία χρόνιων παθήσεων μέχρι την εκδήλωση των δουλειών των ονείρων τους, τα αποτελέσματα μιλούν από μόνα τους. Μια γυναίκα μου έγραψε λέγοντας ότι μετά από χρόνια αγώνα με προβλήματα υγείας, άρχισε την καθημερινή πρακτική του 1 λεπτού, εστιάζοντας στο να βλέπει τον εαυτό της εντελώς υγιή. Σε μόλις 2 μήνες, οι γιατροί της έμειναν έκπληκτοι με τη βελτίωσή της και πολλά από τα συμπτώματά της εξαφανίστηκαν εντελώς. Ένας άλλος άντρας μοιράστηκε πώς χρησιμοποίησε την τεχνική για να εκδηλώσει την επιχείρηση των ονείρων του. Οραματιζόταν τον εαυτό του ως επιτυχημένο επιχειρηματία κάθε μέρα. Σε 6 μήνες, όχι μόνο ξεκίνησε την επιχείρησή του, αλλά ήδη έβλεπε σημαντικά κέρδη. Μια νέα γυναίκα χρησιμοποίησε την τεχνική για να ξεπεράσει την κοινωνική της αγωνία. Έβλεπε τον εαυτό της αυτοπεποίθηση και άνετη σε κοινωνικές καταστάσεις. Σταδιακά, παρατήρησε ότι ήταν πιο χαλαρή γύρω από άλλους και άρχισε να κάνει παρουσιάσεις στη δουλειά χωρίς τον παραλυτικό φόβο που ένιωθε παλιά. Αυτές οι ιστορίες είναι ισχυρές γιατί δείχνουν ότι, ανεξάρτητα από το τι προσπαθείτε να εκδηλώσετε, αυτή η τεχνική μπορεί να λειτουργήσει για εσάς. Είτε πρόκειται για υγεία, πλούτο, σχέσεις ή προσωπική ανάπτυξη, και η δύναμη είναι μέσα σας. Τώρα, αγαπητοί μου φίλοι, θέλω να σας προκαλέσω. Για 21 ημέρες, δεσμευτείτε να εξασκήσετε αυτή την τεχνική του 1 λεπτού κάθε πρωί.
Δεν έχει σημασία πόσο απασχολημένοι είστε, μπορείτε να βρείτε ένα λεπτό για να επενδύσετε στα όνειρά σας, έτσι δεν είναι? Σκεφτείτε το ως το πιο σημαντικό λεπτό της ημέρας σας, το λεπτό που μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Εδώ είναι ένα μικρό κόλπο για να σας βοηθήσει να το θυμηθείτε. Βάλτε μια υπενθύμηση στο τηλέφωνό σας να κάνετε την πρακτική σας μόλις ξυπνήσετε. Ή ακόμα καλύτερα, βάλτε ένα ποστάιτι στο κομοδίνο σας με τις λέξεις «Ένα λεπτό για να αλλάξω τη ζωή μου». Κάντε το αυτό μια ιερή τελετουργία, μια δέσμευση στον εαυτό σας και στα όνειρά σας. Και εδώ είναι το πιο συναρπαστικό, θέλω να μοιραστείτε τις εμπειρίες σας μαζί μου. Στα σχόλια παρακάτω, πείτε μου τι εκδηλώνετε. Τι αλλαγές παρατηρείτε στη ζωή σας, ποιες συγχρονικότητες εμφανίζονται? Οι ιστορίες σας δεν με εμπνέουν μόνο, αλλά μπορούν να εμπνεύσουν χιλιάδες άλλους ανθρώπους που παρακολουθούν αυτό το βίντεο. Για όλους όσους σχολιάσουν «Παρακολούθησα μέχρι το τέλος», θα εκδηλώσω τα όνειρά μου, είμαι έτοιμος να μεταμορφώσω την πραγματικότητά μου, θα αφήσω ένα «Μου αρέσει» προσωπικά. Είναι ο τρόπος μου να αναγνωρίσω τη δέσμευσή σας και να στείλω λίγη θετική ενέργεια πίσω σε εσάς. Θυμηθείτε, φίλοι μου, εσείς είστε οι δημιουργοί της πραγματικότητάς σας. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε λεπτό έντονης εστίασης είναι μια ευκαιρία. Να ξαναγράψετε το πεπρωμένο σας. Έχετε τη δύναμη να εκδηλώσετε το αδύνατο. Όλα ξεκινούν με ένα λεπτό. Αλλά μην σας ξεγελάσει, αυτή η πρακτική του 1 λεπτού δεν είναι μια μαγική άμεση λύση. Είναι ένα ισχυρό εργαλείο, ναι, αλλά απαιτεί αφοσίωση και επιμονή. Είναι σαν να φυτεύετε έναν σπόρο. Δεν βλέπετε άμεσα αποτελέσματα, αλλά με συνεχιζόμενη φροντίδα, μεγαλώνει και ανθίζει σε κάτι εξαιρετικό. Θέλω να κατανοήσετε βαθιά τη δύναμη που έχετε στα χέρια σας. Κάθε φορά που εξασκείτε αυτή την τεχνική, επαναπρογραμματίζετε κυριολεκτικά τον εγκέφαλό σας. Δημιουργείτε νέες νευρικές συνδέσεις, ενισχύοντας τις διαδρομές που οδηγούν στην επιτυχία, στην υγεία, στην αυθονία. Είναι σαν να γλυπτίζετε ένα νέο εαυτό, κύτταρο προς κύτταρο, σκέψη προς σκέψη. Και δεν πρόκειται μόνο για το να αλλάξετε τον εαυτό σας. Όταν αλλάζετε τη συχνότητά σας, αλλάζετε τον κόσμο γύρω σας. Οι άνθρωποι αρχίζουν να ανταποκρίνονται σε εσάς με διαφορετικό τρόπο. Ευκαιρίες που προηγουμένως φαίνονταν αδύνατες αρχίζουν να υλοποιούνται. Είναι σαν το σύμπαν ολόκληρο να συνομωτεί για να κάνει τα όνειρά σας πραγματικότητα. Αλλά εδώ είναι ένα κρίσιμο σημείο, πρέπει να είστε ανοιχτοί να δεχτείτε. Πολλές φορές, είμαστε τόσο συγκεντρωμένοι σε αυτό που θέλουμε που δεν αντιλαμβανόμαστε τις ευλογίες που ήδη έρχονται προς εμάς. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, εξασκηθείτε στην ευγνωμοσύνη. Αναγνωρίστε και εκτιμήστε κάθε μικρό σημάδι προόδου, κάθε συγχρονικότητα, κάθε στιγμή χαράς. Αυτή η στάση ευγνωμοσύνης ενισχύει τη δύναμη της πρακτικής σας για εκδήλωση. Τώρα, ας μιλήσουμε για το πώς να διαχειριστείτε τις προκλήσεις. Θα υπάρχουν ημέρες που θα νιώθετε απογοητευμένοι, ημέρες που θα φαίνεται ότι τίποτα δεν λειτουργεί. Αυτό είναι φυσιολογικό και αποτελεί μέρος της διαδικασίας. Σε αυτές τις στιγμές, θυμηθείτε γιατί ξεκινήσατε αυτό το ταξίδι. Συνδεθείτε με το πιο βαθύ γιατί σας. Αν εκδηλώνετε υγεία, θυμηθείτε πόσο υπέροχο θα είναι να έχετε ενέργεια για να παίξετε με τα παιδιά ή τα εγγόνια σας. Αν είναι αυθονία, οπτικοποιήστε την εσωτερική γαλήνη που θα έρθει με την οικονομική ασφάλεια. Αν είναι μια ρομαντική σχέση, νιώστε τη χαρά να μοιράζεστε τη ζωή σας με κάποιον ξεχωριστό. Στις δύσκολες ημέρες, να είστε ευγενικοί με τον εαυτό σας. Μην απαιτείτε τελειότητα. Ακόμη και αν χάσετε μια μέρα πρακτικής, μην τα παρατάτε. Απλώς ξεκινήστε ξανά την επόμενη μέρα. Κάθε νέα μέρα είναι μια νέα ευκαιρία για να ευθυγραμμιστείτε ξανά με τα όνειρά σας. Μια ισχυρή συμβουλή είναι να δημιουργήσετε έναν ιερό χώρο για την πρακτική σας. Μπορεί να είναι μια γωνία του δωματίου σας, μια ειδική καρέκλα ή ακόμη και ένας εξωτερικός χώρος. Διακοσμήστε αυτόν τον χώρο με αντικείμενα που αντιπροσωπεύουν τα όνειρα και τις φιλοδοξίες σας. Αυτό θα βοηθήσει στη δημιουργία μιας θετικής σύνδεσης με την πρακτική σας και θα διευκολύνει τη μετάβασή σας στην κατάλληλη νοητική κατάσταση. Μια άλλη τεχνική που μπορεί να ενισχύσει τη δύναμη της πρακτικής σας είναι η χρήση θετικών δηλώσεων. Μετά από το λεπτό της έντονης οπτικοποίησης, αφιερώστε λίγα δευτερόλεπτα επαναλαμβάνοντας δηλώσεις που ευθυγραμμίζονται με τους στόχους σας. Για παράδειγμα, αν εκδηλώνετε υγεία, μπορείτε να πείτε «Είμαι υγιής, δυνατός και γεμάτος ζωτικότητα». Αν είναι αυθονία, δοκιμάστε «Είμαι μαγνήτης για ευκαιρίες και επιτυχία». Αυτές οι δηλώσεις βοηθούν στην ενίσχυση των νέων πεποιθήσεων που δημιουργείτε. Θυμηθείτε επίσης τη σημασία της εμπνευσμένης δράσης.
Μετά την πρακτική σας, να είστε σε εγρήγορση για οποιασδήποτε όθηση ή ιδέες που προκύπτουν. Ίσως θελήσετε να καλέσετε έναν φίλο ή να ερευνήσετε για κάποιο νέο θέμα. Ακολουθήστε αυτές τις ενδείξεις. Συχνά, είναι το σύμπαν που σας καθοδηγεί προς τις ευκαιρίες που έχετε εκδηλώσει. Μια ερώτηση που μου κάνουν πολλοί είναι: τι γίνεται αν δεν καταφέρω να οπτικοποιήσω ξεκάθαρα? Μην ανησυχείτε. Η οπτικοποίηση είναι απλώς ένα εργαλείο για να αποκτήσετε το συναίσθημα της επιθυμίας σας που έχει ήδη πραγματοποιηθεί. Αν έχετε δυσκολία να δημιουργήσετε νοητικές εικόνες, εστιάστε στις αισθήσεις. Πώς θα αισθανόσασταν αν η επιθυμία σας ήταν ήδη πραγματικότητα, ποιες συναισθηματικές καταστάσεις θα βιώνατε? Το συναίσθημα είναι το κλειδί για την αποτελεσματική εκδήλωση. Μια άλλη συνηθισμένη απορία είναι τι να κάνετε όταν προκύπτουν αρνητικές σκέψεις ή αμφιβολίες κατά τη διάρκεια της πρακτικής. Είναι φυσικό να συμβαίνει αυτό, ειδικά στην αρχή. Μην παλεύετε ενάντια σε αυτές τις σκέψεις. Απλώς αναγνωρίστε τις και επαναφέρετε την προσοχή σας ήρεμα στην οπτικοποίηση και στα θετικά συναισθήματα που συνδέονται με αυτήν. Με το χρόνο, αυτές οι αρνητικές σκέψεις θα γίνουν λιγότερο συχνές. Μια προχωρημένη τεχνική που μπορείτε να δοκιμάσετε μετά από μερικές εβδομάδες συνεπούς πρακτικής είναι αυτό που ονομάζω κβαντικό άλμα. Κατά τη διάρκεια της οπτικοποίησής σας, φανταστείτε τον εαυτό σας να κάνει ένα κυριολεκτικό άλμα σε αυτήν τη νέα πραγματικότητα που επιθυμείτε. Νιώστε τη συγκίνηση της μετάβασης, τι χαρά να αφήσετε πίσω τον παλιό εαυτό και να αγκαλιάσετε αυτήν τη νέα εκδοχή του εαυτού σας. Αυτή η νοητική άσκη. Εάν επιθυμείς να εμβαθύνεις περαιτέρω στο θέμα της χρηματοοικονομικής αυθονίας και της θετικής σκέψης, προτείνω να ρίξεις μια ματιά στο βιβλίο «Μεταμορφώστε τη σχέση σας με τα χρήματα». Το βιβλίο αυτό προσφέρει πολύτιμες γνώσεις για τη δημιουργία πλούτου και την ευημερία. Ο σύνδεσμος για το βιβλίο βρίσκεται στο πρώτο σχόλιο, ακριβώς κάτω από το βίντεο. Εξερεύνησέ το για να ανακαλύψεις πώς μπορείς να ενισχύσεις τη σχέση σου με τα χρήματα και να φέρεις θετικές αλλαγές στη ζωή σου. Μπορεί να δημιουργήσει μια ισχυρή αλλαγή στην ψυχή σας. Καθώς προχωράτε στο ταξίδι της εκδήλωσης, θυμηθείτε να γιορτάζετε κάθε νίκη, όσο μικρή και αν είναι. Αναγνωρίστε την πρόοδο που κάνετε. Κάθε βήμα μπροστά, όσο μικρό και αν είναι μια απόδειξη της δύναμής σας να δημιουργείτε αλλαγές στη ζωή σας. Και εδώ είναι κάτι που πολλοί άνθρωποι ξεχνούν, η σημασία του να δίνετε και να υπηρετείτε. Όταν αρχίσετε να βλέπετε αποτελέσματα στη ζωή σας, βρείτε τρόπους να βοηθήσετε τους άλλους. Μοιραστείτε την αυθονία σας, είτε αυτή είναι γνώση, πόρη ή απλώς καλοσύνη. Αυτό δεν ενισχύει μόνο τα αποτελέσματά σας, αλλά δημιουργεί επίσης έναν θετικό κύκλο προσφοράς και λήψης που εμπλουτίζει τη ζωή σας με αναπάντεχους τρόπους. Τώρα, αγαπητοί μου φίλοι, θέλω να κατανοήσετε πόσο εξαιρετικό είναι αυτό που κάνουμε εδώ. Δεν μιλάμε μόνο για το να αλλάξουμε τις εξωτερικές μας συνθήκες. Μιλάμε για μια θεμελιώδη μεταμόρφωση του ποιοι είμαστε ως ανθρώπινα όντα. Ανακαλύπτουμε το θεϊκό μας δυναμικό, την έμφυτη ικανότητά μας να συνδημιουργούμε με το σύμπαν. Φανταστείτε έναν κόσμο όπου κάθε άτομο κατανοεί και χρησιμοποιεί αυτή τη δύναμη. Έναν κόσμο όπου όλοι ζουν σύμφωνα με το πιο ανώτερο δυναμικό τους, εκδηλώνοντας υγεία, αυθονία και αγάπη όχι μόνο για τον εαυτό τους, αλλά και για όλους γύρω τους. Αυτό είναι που χτίζουμε εδώ, ένα άτομο κάθε φορά, ένα λεπτό κάθε φορά. Είστε έτοιμοι να γίνετε μέρος αυτής της επανάστασης, είστε έτοιμοι να αναλάβετε τον έλεγχο της πραγματικότητάς σας και να εκδηλώσετε τη ζωή των ονείρων σας, πιστεύω σε εσάς. Ξέρω ότι έχετε τη δύναμη μέσα σας να δημιουργήσετε θαύματα. Λοιπόν, τι περιμένετε, ξεκινήστε τώρα. Κλείστε τα μάτια σας, πάρτε μια βαθιά αναπνοή και βουτήξτε στο πεδίο όλων των δυνατοτήτων. Το εξαιρετικό σας μέλλον σας περιμένει. Και θυμηθείτε, όλα ξεκινούν με 1 λεπτό. Αν αυτό το βίντεο αντυχεί μέσα σας, μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα like, να το μοιραστείτε με τους φίλους σας και να εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερο μεταμορφωτικό περιεχόμενο όπως αυτό. Μαζί, δημιουργούμε μια κοινότητα από ισχυρούς δημιουργούς, έτοιμους να αλλάξουν τον κόσμο, 1 λεπτό κάθε φορά. Και πριν φύγουμε, θέλω να σας αφήσω με μια τελευταία σκέψη, είστε πιο δυνατοί από όμικρον με τόνο, τι φαντάζεστε. Είστε ο συγγραφέας της ιστορίας σας, ο δημιουργός του πεπρωμένου σας. Δεν έχει σημασία που βρίσκεστε τώρα, έχετε τη δύναμη να ξαναγράψετε το μέλλον σας. Το μόνο που χρειάζεστε είναι 1 λεπτό κάθε μέρα και το θάρρος να πιστέψετε στον εαυτό σας. Λοιπόν, φίλοι μου, προχωρήστε και εκδηλώστε τα όνειρά σας. Μετατρέψτε το αδύνατο σε πραγματικότητα. Δείξτε στον κόσμο τη φοβερή δύναμη που υπάρχει μέσα σε κάθε έναν από εμάς.
Ανυπομονώ να ακούσω τις ιστορίες επιτυχίας σας στα σχόλια. Μέχρι το επόμενο βίντεο, θυμηθείτε, το αδύνατο είναι μόνο η αρχή. Ας